Γεια σας από το Opening 23. Είμαι εδώ με τη Βικτόρια, την αγαπημένη μου, και κάναμε σήμερα τα φρύδια της. Θέλω να τη ρωτήσω και να μοιραστούμε μαζί της την εμπειρία της. Είναι μία κούκλα Βικτόρια. Δείτε λιγάκι το φρύδι. Θα το δείτε μετά και σε βιντεάκι. Βικτόρια, σου άρεσε? Πάρα πολύ. Πόνεσες? Καθόλου. Τι είχαμε πει να πούμε? Βάλαμε τη μαγική κρέμα. Πανέμορφη. Βάλαμε την κρεμούλα όμως πρώτα, έτσι, ναι. Γιατί όλες μας άλλες έχουμε λιγότερη, άλλες περισσότερη ευαισθησία στα φρύδια. Οπότε εδώ βάλαμε κρεμούλα, περιμέναμε γύρω στη μισή ώρα και μετά καμιά ωρίτσα περίπου μας πήρε. Ναι, τόσο. Θα το συνέστηνες σε φίλες σου? Ναι, βασικά. Δεν αλλάζει το βλέμμα, δεν το κάνει έτσι πιο σαγηνευτικό, πιο λάγνο? σχέση με το πριν. Πολύ ωραίο. Βικτόρια, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Γεια σας.